Και είναι ο συνάδελφος ο Άλκης ο Τσαβδαράς από την Κοσμοτέ. Καλησπέρα, Άλκη. Χαίρετε, καλησπέρα. Λοιπόν, εμείς είδαμε ένα σύριαλ όλο το προηγούμενο. Παρακολουθήσαμε μάλλον ένα σύριαλ όλο το προηγούμενο διάστημα. Ξέρεις, σαν τη λάμψη. Σήμερα έρχεται, αύριο δεν έρχεται. Τον θέλει η ομάδα, τον αγαπάνε. Τον θυμώνουν μαζί του κτλ. Τέλος πάντων, τον βάλαμε στο λεωφορείο εδώ στη Θεσσαλονίκη που βλέπει στα αξιοθέατα. Τον πήγαμε, τον υπογράψαμε και τελείωσε το σύριαλ. Τώρα από το Σεπτέμβριο, ραντεβού του Σεπτέμβριο όπως σχηματογράφος. Για πες μας λοιπόν, σε παρακαλώ, τι σημαίνει Khaled Narei. Αν το λέμε σωστά το επίθετό του. Ναι, είναι σωστό. Είναι σωστό. Ναι, δεν βγαίνει και, δεν βγαίνει και διαφορετικό. Δεν είναι Narei δηλαδή που το είδα κάπου. Είναι Narei. Όχι, δεν είναι Narei. Τέλεια. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, εγώ βέβαια πάντα είμαι φαν. Δηλαδή, εμένα πάντα μου αρέσει όταν έρχεται κάποιος προσωριστής να τον αναλάβει το γραφείο τύπου και να τον ρωτήσει, γίγαντά μου εδώ, κάνε την δική σου αυτοπαρουσίαση. Ναι. Πες μας πως ποιος είσαι, ώστε να μην έχουμε περιπτώσεις είμαι ο Erling Haaland ή είμαι ο Erling Haaland. Επειδή στην οδηγία τον λέμε έτσι. Σωστό. Δεν μας ενδιαφέρει. Εδώ είμαστε. Όπως λένε και οι Άγγλοι, είναι Thierry Henry, δεν είναι Thierry Henry. Έτσι είναι τα πράγματα. Όχι, εντάξει, Narei τον λένε και στη Γερμανία. Τώρα, άμα ο ίδιος βγει και πει ότι με λένε Narei, αλλά για λόγους ευκολίας με λέγανε Narei, τώρα εντάξει, να σου πω. είναι ένα ζήτημα. Ωραία. Αλλά όπως και να έχει, είναι ένας σοσιαλιστής ο οποίος θα εμπλουτίσει, αν μη τι άλλο, την νεοσοπεδική γραμμή του ΠΑΟΚ. Είναι ένας παίκτης ο οποίος αναμέναμε καιρό, η αλήθεια είναι, να κάνει κάποιο ξέσπασμα, να μπει στο μπλοκάκι των μεγάλων, όχι των μεγάλων, των ομάδων της Bundesliga, τέλος πάντων, να δοκιμαστεί στην κορυφαία κατηγορία. Αλλά εντάξει, προφανώς αυτό το εγχείρημα πλέον το εγκαταλείπει, είναι 27 ετών, δεν νομίζω να του δοθεί πλέον η ευκαιρία να δοκιμαστεί στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο, τουλάχιστον για τα γερμανικά δεδομένα. Ένας παίκτης ο οποίος καλύπτει τη δεξιά πλευρά, εννοείται. Ελάχιστες φορές στην Φορτούνα είχαν επιλέξει την τριάδα στην άμυνα, που σημαίνει ο Narei θα έπρεπε να βοηθήσει κάπως στο να καλύψει την δεξιά πλευρά πάνω κάτω. Ούτε το φόρτε του είναι, ούτε το επιθυμεί, ούτε έχει εκεί το μεγάλο του, τις μεγάλες του δυνατότητες. Απλά μερικές φορές το τονίζω ότι έπρεπε να βοηθήσει αυτό το κομμάτι, γιατί είχαν τραυματιστεί αρκετοί δεξί μπακ της Φορτούνα και θα έπρεπε να έχει εκεί το μυαλό του. Αλλά κατά βάση εννοείται είναι ένας παίκτης ο οποίος παίζει τη μεσαία γραμμή από τα δεξιά, έχει την κίνησή του προς το επιθετικό κομμάτι, ένας εξτρέμ ο οποίος προσπαθεί όπως όλοι οι εξτρέμ να έχει έφεση στο γκολ. Τώρα κατά πόσον αυτό βγαίνει, εντάξει, όπως γνωρίζουμε σε κάθε μεταγραφική περίοδο όλοι οι τεχνικοί διευθυντές ψάχνουν έναν εξτρέμ που να σκοράρει. Άρα νομίζω πλέον ότι είμαστε και σε μια περίοδο που χρειάζονται και πολλά περισσότερα και τα γκολ ενδεχομένως μπορούν να έρθουν και από άλλες πλευρές και όχι μόνο από τον επιθετικό. Το ιδανικότερο χειροπολί θα ήταν ένας εξτρέμ ο οποίος να σκοράρει, αλλά νομίζω παγκοσμίως δεν υπάρχουν και πάρα πολλοί οι οποίοι το καταφέρουν αυτό. Έχει ταχύτητα, είναι ένας δυναμικός παίκτης, φαίνεται και τις φωτογραφίες και από το ωραίο βίντεο που έχει εξωπάω. Φάντασο για μια ακόμα φορά το πόσο δυναμικός είναι στην σωματοδομή του, δεν είναι πια κοντάντας, εννοείται. Έχει μερικά ζητηματάκια, μπορεί να δει κανείς ότι χρειάζεται βελτίωση στο μακρινό σου, το οποίο ακόμα και σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, όταν ήταν στην Greuther Fürth για παράδειγμα, είναι και πάλι βελτιωμένο. 16 με 18 ήταν στην Greuther, μετά πήγε στο Αμβούργο, μετά πήγε στη Φορτούνα την τελευταία σεζόν. Στο Αμβούργο έκανε αρκετά παιχνίδια, έτσι. Δεξιά πάντα, Άλκη, έτσι. Δεν τον πήγαιναν δηλαδή μία δεξιά ή μία αριστερά, όπως βλέπουμε τελευταία, που προτιμούν οι προπονητές να το κάνουν αυτό. Όχι, είναι δοκιμασμένη η λύση. Είναι δοκιμασμένη η λύση. Εντάξει, εδώ βέβαια τίθεται και το ερώτημα ότι αν οι επιλογές του προπονητή ήταν ξεκάθαρες, ότι δηλαδή εγώ έχω να προσφερθεί από τα δεξιά και τον αξιοποιώ στο έπακρο και στο καλύτερο δυνατό σημείο του, ή αν δεν υπήρχε και δεν υπήρχε διάθεση να δοκιμάσω αυτό το ανάποδο πόδι με αριστερό-δεξιά με τα εξτρέμ, ναι. ή εκείνος δεν βολεύεται. Γιατί ο Πάοκ στα δεξιά έχει το Ζίφκοβιτς που παίζει με ανάποδο πόδι. Δηλαδή αυτό προτιμάει ο προπονητής του. Γι' αυτό σου λέω, αν και με τον ίδιο έγινε αυτά τα χρόνια κάτι τέτοιο.
Ναι, ναι, ναι. Όχι, εκείνο είναι στα. Και δεξιά στα πίσω δεξιά, είπε στον μπακ, έπαιξε κάποιε τιμέ που τον χρειάστηκε η ομάδα. Δεν ήταν και το καλύτερο το, ας πούμε, να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Δεν έχει το αμυντικό κομμάτι να παίξει την όλη πλευρά. Mm-hmm. Δεν έχει όλο το. Δεν έχει όλα τα φόντα, ας πούμε, για να παίξει και άμυνα σε αυτό το κομμάτι. Ήταν μια πάρα πολύ έξατη λύση. Ναι, εγώ χαίρομαι που το λες αυτό. Βαρέθηκα τους προπονητές να τους κάνουν τους επιθετικούς αμυντικούς. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Άμα ο άλλος έχει ταλέντο μπροστά, να τον βάζει να παίζει ξυλοκόπος. Δεν γίνεται. Έχει ποιότητα μπροστά. Κοίτα, στα δικά μου μάτια, άμα ένας Κομάν και ένας Γκνάμπρι στην Bayern πρέπει να το κάνουν, τότε μπορούν να το κάνουν όλοι. Η αλήθεια είναι. Το κατά πόσο μπορούν και οι υπόλοιποι να το κάνουν ή κερδίζεις εσύ ως ομάδα από το να τρέχει πίσω ένας Νάρη, ένας Τσούμπερ τώρα που βλέπω και ο Αλμέιδα στην ΑΕΚ το προτιμά να τον βάλει, αλλά το έχει κάνει αυτό ο Τσούμπερ στην ΑΕΚ και το ξέρει. Είναι ζήτημα. Ο προπονητής έχει 25 ποδοσφαιριστές, θα πρέπει σε αυτές τις λίγες εβδομάδες να καταλάβει πού μπορεί ο κάθε ένας καινούριος που έρχεται πώς μπορεί να χωρέσει. Υποτίθεται έχει γίνει το κατάλληλο σκάουτ για να μπορεί να γνωρίζει κατά 90% να πω πώς μπορεί να τον χρησιμοποιήσει ο κάθε προπονητής. Ναι, φυσικά ο Νάρης δεν τίθεται θέμα για αμυντικό κομμάτι. Δεν εννοώ ότι θα μαρκάρει, εννοείται. Είπαμε, 2022 είμαστε, σύγχρονο ποδόσφαιρο. Όλοι μαρκάρουν από την αρχή μέχρι το τέλος. Λίγο καλύτερο μακρινό σουρ, λίγο καλύτερο passing game. Είναι καλός στις assist. Είχε πέρυσι 15 assist με την Fortuna Düsseldorf στην Zweite Liga. Οι Γερμανοί γιατί τον αγάπησαν, για ποιο στοιχείο του κυρίως τον αγάπησαν τον Άρη Άλκη? Είναι άνετος. Είναι cool τύπος που λέμε. Δηλαδή δεν είναι ντίβα, δεν είναι απρόσιτος, δεν είναι κλειστός. Είναι ωραίος τύπος. Στον αγωνιστικό χώρο, το στοιχείο άνετος που αγάπησαν περισσότερο οι Γερμανοί σε αυτόν. Έχει λίγο θράσος παραπάνω από τους υπόλοιπους. Αυτό το θράσος το παραπάνω, το ένας εναντίον ενός, η φαντεζή ενέργεια, αυτό το έχει. Και αυτό αρέσει βεβαίως στον κόσμο. Εντάξει, έχει καλά στοιχεία, έχει μεγαλώσει ακαδημίες, Leverkusen, Gladbach, έχει περάσει από τους μικρούς και τη δεύτερη ομάδα της Dortmund. Προσπάθησε να κάνει το μεγάλο άλμα. Οκ, δεν βγήκε χαμένος επίσης. Κάποιος ο οποίος πήρε την δεύτερη κατηγορία Γερμανίας δεν είναι χαμένος. Είναι δεύτερη κατηγορία Γερμανίας. Είναι παλιοκατηγορία, είναι ιστορικές ομάδες, είναι πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Πρέπει να επιβιώσει εκεί πέρα για να τα καταφέρεις. Έχουμε δει πάρα πολλούς Έλληνες οι οποίοι δοκίμασαν την τύχη τους εκεί και ορισμένοι τα κατάφεραν, ορισμένοι μέτρια, ορισμένοι όχι. Να δούμε και για παράδειγμα ο Σάλιακας πώς θα τα πάει τώρα εδώ με την Σαν Πάολη. Δεν είναι εύκολη υπόθεση. Πάει τελικά αυτό. Δεν το ξέρω ο κόσμος, για να μην νομίζω ότι έρχεται από το χωριό σε παρένθεση και έρθει τώρα στον ΠΑΟΚ, ας πούμε, να μας δείξει την αξία των Άρη. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και για τον Τάντας είχα γράψει ένα σχετικό κείμενο στο BN Sport αναφορικά με την αξία του και την ποιότητά του, αλλά ο Νάρη είναι σε ένα πιο προχωρημένο στάδιο. Ο Νάρη είναι αυτός ο οποίος είναι, είπαμε, δεν θα το κοιτάξει ούτε η Bayern, ούτε η Dortmund, ούτε η Leverkusen. Θα τον κοιτούσαν ομάδες από τα χαμηλά στρώματα της Bundesliga και το περίμενε αυτό και ο Νάρη ο ίδιος βέβαια, να έρθει αυτή η πρόταση αφού τα πήγε καλά με την Fortuna ατομικά. Η ομάδα δεν τα πήγε τόσο καλά, υποτίθεται ήταν για άνοδο πέρσι, αλλά δεν τα κατάφερε. Ο ίδιος πάντως είχε καλή εικόνα το παιχνίδι του. Αλλά από εκεί πέρα πρέπει να δούμε πώς θα τον αξιοποιήσει ο coach. Ο ίδιος είναι ένας ο οποίος μπορεί να προσφέρει σίγουρα η απαραίτητη προσαρμογή θα χρειαστεί. Απλά το πακέτο όλο που ανέφερα, το πόσο άνετος είναι, το πόσο cool, έτσι φαίνεται να παίζει κάπως ανέμελα, χωρίς άγχος, έτσι θεωρώ θα γίνει και η προσαρμογή του. Απλά υπενθυμίζουμε και πάλι, γιατί ο κόσμος ίσως να βλέπει μόνο τη μία πλευρά του νομίσματος, έρχεται από ένα αγωνιστικό πρωτάθλημα. Δηλαδή δεν είναι ένας παίκτης ο οποίος θα του κάνουν εντύπωση, ας πούμε, οι καυτές έδρες, ούτε η έντονη παρουσία του κόσμου, ούτε διάφορα άλλα. Αυτά είναι ψημένος, είναι δοκιμασμένος. Οποιοσδήποτε κατ' εμέ έχει μεγαλώσει στο γερμανικό ποδόσφαιρο, δεν χρειάζεται πλέον να μάθει τα μυστικά του αθλήματος. Θέλει απλά
τελικές πινελιές για να είναι το απόλυτο εργαλείο, ας πούμε, για τον εκάστοτε προπονητή. Ναι, τελευταία ερώτηση. Χαριτολογώντας, είναι καλό παιδί στον αγωνιστικό χώρο ή θυμώνει εύκολα και παίρνει κάρτες? Εντάξει, όχι, δεν είναι. Δεν είναι, δεν είναι φασαρτζής. Όχι, δεν κάνει φασαρίες. Όχι, δεν κάνει φασαρίες. Είναι καλό παιδί, όντως. Σε αυτό το κομμάτι, απλά βέβαια ξέρει. Είναι και πώς σας πάει το παιχνίδι. Έτσι. Δηλαδή, τώρα, άμα κάνει τρία σου και πάνω όλα στο πλάγιο, εντάξει, δεν θα έχει και την καλύτερη ψυχολογία, ας πούμε, και μπορεί να κυλήσει κάπως. Είπαμε, είναι όλα και θέματα ψυχολογίας. Σε αυτό το κομμάτι. Καινούριο περιβάλλον, πρώτη φορά φεύγει από τη Γερμανία. Δεν είναι εύκολο. Σίγουρα. Δεν είναι εύκολο. Θα χρειαστεί λίγο χρόνο, αλλά είπαμε, ο χαρακτήρας του είναι προσιτός, ας πούμε, σε. Τέλεια. Στην πόλη, ας πούμε, για να, και στην πόλη κιόλας, για να μπορεί να προσαρμοστεί γρήγορα. Ήταν ο Άλκης Τσαβδαράς από την Κοσμοτέ TV, γνώσης του γερμανικού ποδοσφαίρου, μας μίλησε για τον Κάλεν Νάρεϊ. Άλκη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας τον έβγαλε στην ακτινογραφία, σαν να τον είδαμε να παίζει με τη φανέλα του ΠΑΟΚ ήταν. Σε ευχαριστώ πολύ. Ναι. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά.